Σωτήρι μου. Γιατί πάλι θα γίνει μαλακία, καταλάβες. Ναι, άμα δεν τα αλλάξουμε. Για άλλα από εδώ πέρα, Βάσιο, κάνε πως σηκώνεις λίγο εκεί πέρα για να δει που σηκώνεται όλα που είναι κούφια. Τι θα σηκώνω, εγώ που θέλει να σηκώνω. Αφού είναι όλα κούφια, ναι. Ναι, άστα μέχρι να... Με λιμάνια. Γιατί είναι τόσο κούφια. Θα σου βάζω μόνο εγώ προστασία. Νερά, μέσα. Ναι πεις. Νερά, πάνω από νερά. Ναι πεις. Τι έχει. Τίποτα, τι έχει εδώ μέσα. Εγώ, μπάνιο. Όχι, το μπάνιο είναι εδώ. Μήπως τώρα για να σου λύνω να μαγειρευτεί, είναι εδώ το πράσινο όμως. Από πού είναι το δοσιά μου. Δεν ξέρω εγώ. Αυτό δεν είναι πράσινο, αυτό δεν είναι αυτό το μπάνιο. Γιατί είναι τόσο πράσινο αυτό. Εδώ, το μέσα, νερά. Ναι πεις. Κάπου έχεις το λύνω, να σου σπάσω. Λες. Κοίτα. Κάπου σπάω μέσα. Για εδώ, μήπως... Πού πάμε να Πού ξέρω εγώ. Θέλω να φύγω. Κάπου και εργασία του, δεν γίνεται. Κάπου σπάνε εργασία του. Ναι, αυτό είναι λάσπη σκέτο, Κοίτα. Αυτό μέσα ξέρεις μπορεί να έχει καμιά σωληνά. Κάπου είσαι χρόνο. Θα το βάλω μουσιό. Δεν βάμπω. Ναι. Κοίτα. Κάπου για ροή. Ναι, κοίτα. Να. Τα λέμε. Φαίνονται. Πιστεύω να φαίνονται που σηκώνονται όλα, ναι. Κάπου φαίνονται. Τι λέει αυτού. Κούφια κι αυτού.